Για να μπορέσουμε να ξανασυντάρουμε ένα αρχείο, είτε το έχουμε αφαιρέσει από το φάκελο διαδρομής στο mTorrent, είτε το έχουμε μεταφέρει σε οποιοδήποτε σκληρό εξωτερικό δίσκο ή οπουδήποτε αλλού. Πρώτη φάση, πρέπει να αντιγράψουμε τη διεύθυνση που βρίσκεται το αρχείο αυτή τη στιγμή. Πατάμε ιδιότητες στο φάκελο, αντιγράφουμε τη διαδρομή στην οποία βρίσκεται τώρα το αρχείο. Μετέπειτα ανοίγουμε τον tracker, ξανακατεβάζουμε το αρχείο torrent που θέλουμε να συντάρουμε, κατεβάζουμε μόνο το αρχιάκι που πετάμε μέσα στο client στο mTorrent. Λοιπόν, κατεβάζουμε το αρχιάκι. Κάθε φορά που πετάμε το αρχείο μέσα στο mTorrent, αυτό από πάνω μας δείχνει τη διαδρομή που θα αποθηκευτεί το αρχείο. Εσείς το μόνο που έχετε να κάνετε αυτή τη φορά είναι να κάνετε επικόλληση τη διαδρομή που αντιγράψαμε πριν, που βρίσκεται ήδη το αρχείο ή όπου έχετε το μεταφέρει. Και όπως βλέπετε πατάμε κατόπιν OK και το torrent ξαναπρασινίζει και το seed αρχίζει.